Θα απαντηθούν φαντάζομαι σε λίγο τα ερωτήματα. Κάποιο άλλο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου να θέλει να κάνει μια παρέμβαση, κάποια παρέμβαση, ο κύριος Χαλκιαδάκης, και αν δεν είναι και ο κύριος Νικολάου, και στη συνέχεια αν έχουμε κάποια ερωτήματα να τεθούν, αλλά να μην είναι πολλά και δεν πρόκειται να απαντηθούν όλα σήμερα, κύριοι συνάδελφοι. Είναι αδύνατον, αυτό εξυπακούεται. Έχουμε κουράσει ιδιαίτερα τους φίλους μας εδώ, τους καθηγητές, έχουν δουλέψει ό,τι μπορούσαν. Γιάννη, ή στο βήμα έχει και έχει εκεί, έχει μικρόφωνο δίπλα σου. Αυτό θέλω, που είναι του Ρούσκα. Ό,τι θέλεις. Λοιπόν, συνάδελφοι, καταρχήν δεν θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερο επιστημονικό προσωπικό για να μας αναλύσει θεωρητικά το συγκεκριμένο ζήτημα, τα συγκεκριμένα ζητήματα δηλαδή που προκύπτουν, από τον κύριο Τσικρικά και τον κύριο Κατηφόρη. Θα συμφωνήσω απόλυτα όμως με την τοποθέτηση που έκανε ο πρόεδρος των συμβολιογράφων, ο κύριος Ρούσκας. Καταρχήν με την έννοια ότι αν θέλουμε κάτι πραγματικά να αλλάξει μέσα από αυτήν την διαδικασία που εγώ προσωπικά θεωρώ ότι εξυπηρετεί αποκλειστικά και μόνο σε όλα τις τα σημεία τα συμφέροντα των τραπεζών, όταν διορίστηκα, συνάδελφοι, πρέπει να φτιάξουμε ένα μέτωπο. Μέτωπο νομικών, θα το έλεγα. Δικαστικοί επιμελητές, δικηγόροι, συμβολιογράφοι. Για να μπορέσουμε επιτέλους κάποια στιγμή να αλλάξουμε τα αρνητικά αυτού του κώδικα. Διαφορετικά, συνάδελφοι, θα σας πω ότι όταν εγώ διορίστηκα, ο δάσκαλός μου που έκανα άσκηση μου έλεγε ότι, Γιαννάκο, ξέρεις κάτι, σε αυτήν τη δουλειά που έρχεσαι να κάνεις, είσαι με το ένα πόδι στη φυλακή και με το άλλο πόδι στον τάφο. Φαντάζομαι ότι όλοι θα το έχετε ακούσει αυτό. Λοιπόν, η καινούρια δικονομία αυτό ακριβώς κάνει για μας. Είπε ο συνάδελφος ο Ρούσκας, ο πρόεδρος των συμβολιογράφων, ότι έτσι όπως είναι τα πράγματα, και το είπανε και οι καθηγητές, ουσιαστικά νομολογία θα γραφτεί για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε τις διατάξεις της δικονομίας της καινούριας. Εγώ δεν θέλω να γράψω εγώ νομολογία. Δεν θέλω να κάνω εγώ το λάθος. Ούτε να πάω φυλακή. Ούτε θέλω και να με σκοτώσει κάποιος οφειλέτης που θα πάω να του ανοίξω το σπίτι του για να το δει η τεχνική υπηρεσία της τράπεζας. Γιατί η συγκεκριμένη διάταξη αυτόν το χαρακτήρα είχε. Ποιον? Επειδή όταν δώσαν τα δάνεια οι τράπεζες δεν έκαναν επιμετρήσεις, τα δίνανε αφιδώς, σήμερα για να δουν αν θα τα πάρουν στον πληστηριασμό πρέπει να γίνουν επιμετρήσεις και κατά συνέπεια ο επισπεύδων τις περισσότερες φορές ποιος θα είναι? Θα είναι ο ο μεζουροκρατητής της τράπεζας για να πάει να μετρήσει τα πλακάκια, το μπάνιο, τα δύο μπάνια κτλ. Το ζητούμενο λοιπόν εδώ είναι πώς και με ποιο τρόπο εμείς μπορούμε να αντιδράσουμε για να μην περάσει στην πράξη αυτό το συγκεκριμένο άρθρο, το 995 παράγραφος 6. Δεν άκουσα εάν θεωρείτε ότι υπάρχει ακυρότητα στην περίπτωση που ο δικαστικός επιμελητής δεν το δείξει. Δεν επισκεφτεί το ακίνητο με τους υποψήφιους υπερθεματιστές. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει ακυρότητα. Με την έννοια ότι δεν είναι ρητό εδώ. Στα σημεία και στα άρθρα που η δικονομία απαιτεί ακυρότητα, μάλλον προβλέπει ακυρότητα, είναι ρητή και το λέει. Στην παράγραφο 6 του άρθρου δεν το λέει. Ότι νομολογιακά μπορεί να βγει κάποια στιγμή μια απόφαση και να λέει ότι κακώς δεν το έδειξε και ξέρω εγώ ακυρώνει το πληστηριασμός, ενδεχόμενα να γίνει. Όσον αφορά το 943 που λέμε τώρα σε σχέση με τον πληστηριασμό και την κατάργηση του κήρυκα, θα διαφωνήσω με τον κύριο Κατηφόρη στη λογική ότι τα δικαστήρια καθορίζουν τιμές αξίες στα ισκομισθέντα κινητά πράγματα τα οποία βγαίνουν στον πληστηριασμό ακριβώς επειδή κάποιοι συνάδελφοι περιέγραφαν με έκθεση περιγραφής και εκτίμησης τα συγκεκριμένα πράγματα. Αν κάποιος ακολουθούσε τη γραμματική ερμηνεία του άρθρου, και εγώ αυτό ακολουθώ και ακολουθούσα ανέκαθεν, και δεν έκανα έκθεση περιγραφής και εκτίμησης, δεν γινόταν πληστηριασμός με τον τρόπο που ο δικαστής θα μου καθόριζε τις αξίες για να βγουν στον πληστηριασμό και να καθοριζόταν μέσα στην απόφαση που έβγαινε για τον πληστηριασμό του 943.
γινόταν η κήρυξη. Τελειώνει η κήρυξη τώρα που είναι απαρχιωμένο, θα συμφωνήσω, και μπαίνουμε σε ποια διαδικασία? Στην ανάρτηση στο Ταμείο Νομικών. Πολύ ωραία. Η ανάρτηση λοιπόν στο Ταμείο Νομικών, κατά την άποψή μου, θα γίνεται μόνον και τίποτα άλλο. Καταργείται και η κήρυξη και τίποτα άλλο. Τώρα, αν θα το κάνει αυτό ο συμβολιογράφος, ο δικαστικός επιμελητής, εγώ νομίζω ότι πρέπει να το κάνει ο δικαστικός επιμελητής. Αυτό, του 943 μιλάμε τον πληστηριασμό τώρα. Δεν μιλάμε για το άλλο που είναι σαφές και καθορισμένο. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον κύριο Τσικρικά και τον κύριο Κατηφόρη και τον κύριο Ρούσκα, κυρίως για τη μετοπική του λογική, στη βάση του ότι δεν μπορούμε να αφήσουμε αναπάντητο, κινηματικά πλέον, το συγκεκριμένο ζήτημα. Ευχαριστούμε και το μέλος του Ηγετικού Συμβουλίου, τον κύριο Χαλκιαδάκη.